Καλώς ήρθατε στο κανάλι του monopedro.gr. Στις 21 και 22 Οκτωβρίου του 2023 διοργανώθηκε το Classicon, η πρώτη έκθεση για το κλασικό στυλ στην Ελλάδα. Εκεί, εκατοντάδες άνθρωποι είχαν την ευκαιρία να δουν από κοντά ράφτες, κουφτουμιών και ποκαμίσων, γραβατοποιούς, υποδηματοποιούς και μπόρους αξεσουάρ και να έρθουν σε επαφή με αυτό που αγαπάμε όλοι, το κλασικό στυλ. Στο πλαίσιο του Classicon διοργανώθηκαν 3 στρογγυλά τραπέζια. Μία ημερίδα ουσιαστικά, η οποία αφορά στο μέλλον του κλασικού στυλ στην Ελλάδα. Στο τρίτο τραπέζι για το μέλλον του Bespoke στην Ελλάδα μίλησαν ο Νίκος Δάλλας, ο ράφτης από Θεσσαλονίκη, ο υποκαμισοποιός Μενέλαος Μπρομπονάς, ο έμπορος υφασμάτων Τάκης Τουρνάρας και ο Βασίλης Μπουρτσάλας, ιδιοκτήτης του Bespoke Athens. Είμαστε στο τελευταίο πάνελ της σημερινής βραδιάς και έχουμε καλέσει το βαρύ πυροβολικό για αυτό το πάνελ. Έχουμε τον Νίκο τον Δάλλα, τον Μενέλα Μπρομπονά, τον Τάκη Τουρνάρα και τον Βασίλη Μπουρτσάλα. Και το θέμα συζήτησης είναι το μέλλον του Bespoke. Με ό,τι και αν αυτό σημαίνει. Και για να ξεκινήσουμε αυτή τη συζήτηση, θα ήθελα να ξεκινήσουμε με τον Νίκο τον Δάλλα, ο οποίος έχει κάποιες σκέψεις σχετικά με τους ράφτες και το χειροποίητο. Λοιπόν, καταρχήν ήταν μια πολύ ωραία ευκαιρία αυτή η οργάνωση, η συνέβρεση τέλος πάντων, να βρεθούμε άνθρωποι του κλάδου, να ανταλλάξουμε απόψεις, να ανταλλάξουμε εμπειρίες, να πούμε νέες ιδέες. Μία από αυτές, κάτι που το έχουμε συζητήσει ας πούμε, μεταξύ μας, είναι ένα καλό που θα μπορούσε να γίνει ένας συνήθως να δω μια οργάνωση, ας πούμε, να οργανωθούμε σαν κλάδος, ώστε να υπάρχει μια εκπροσώπηση και προς τα έξω και μια οργάνωση ως προς τα του κλάδου, τέλος πάντων. Για να μπορέσουμε να προσελκύσουμε και νέο κόσμο να μπει εδώ, θα έχει ένα ενδιαφέρον. Το βασικό είναι, ένα βασικό κομμάτι, τέλος πάντων, είναι αυτό. Τι άλλο. Πώς θα γίνει αυτό, Νίκο? Πώς θα γίνει? Εσύ θα μου πεις. Δεν ξέρω, πρέπει να βρεθούμε, να συνασπιστούμε, να συνεννοηθούμε και να προχωρήσουμε μπροστά για ένα κοινό στόχο, για ένα καλύτερο... Κατά την άποψή σου, αυτή η τέχνη, αυτός ο κλάδος, για να μιλήσουμε γενικότερα για τον κλάδο, τι θα πρέπει να αποκτήσει για να έχει μέλλον? Τι θα πρέπει να αποκτήσει? Δεν νομίζω ότι χρειάζεται να αποκτήσει κάτι παραπάνω από αυτό. Ένα βασικό κομμάτι είναι η εκπαίδευση στα νέα χέρια, στο τεχνικό κομμάτι. Είναι ένα πράγμα το οποίο όλοι έχουν πρόβλημα. Δεν υπάρχουν χέρια, ας πούμε, τεχνίτες έμπειροι για να υποστηρίξουν τη δουλειά. Υπάρχει δουλειά και δεν υπάρχει... Ακούγομαι. Ναι, μίλα δυνατά, μίλα δυνατά. Στεντόρια. Τι να κάνω, δεν έφαγα σήμερα, δεν πρόλαβα να φάω. Και εσύ. Ωραία. Να σας πω για τον κλάδο. Ο κλάδος, το μέλλον του κλάδου. Το μέλλον του κλάδου εγώ το βλέπω λιγάκι δυσίωνο, γιατί πραγματικά δεν μπορούμε να βρούμε χέρια να μας βοηθήσουν σε αυτό που κάνουμε. Ο λόγος, κατ' εμέ, που έχω κάνει μια προσπάθεια να βρω χέρια, είναι ότι οι νέοι σήμερα, ενδεχομένως από την πλευρά μας, δεν έχουμε κοινωνήσει σωστά το τι μπορούν να πετύχουν μέσα σε αυτό το κλάδο, πόσος κόσμος μπορεί να υπάρχει ως πελάτες και μπορεί να είναι πολύ δημιουργικός σαν κλάδος. Και τα παιδιά σήμερα, δεν ξέρω, ενδιαφέρονται για κάτι άλλο, για κάτι διαφορετικό. Ενδιαφέρονται ενδεχομένως και για το εύκολο κέρδος που μπορεί να έχουν, που το έχουν βρει κυρίως στην εστίαση. Τουλάχιστον εκεί πέρα ένας βοηθός που είχα φέρει εγώ, εκεί μου το έριξε ότι το κέρδος και τα χρήματα να μπορεί να έχει για να μπορεί να επιβιώσει είναι λίγα αυτά που μπορούμε να προσφέρουμε εμείς. Και βεβαίως στην αρχική του μορφή εμείς έχουμε, πρώτα απ' όλα πρέπει να τους εκπαιδεύσουμε. Για να τους εκπαιδεύσουμε πρέπει να ξοδέψουν εργατόρες, που αυτές οι εργατόρες δεν μπορούμε ουσιαστικά εμείς ως κατασκευαστές να τις προσφέρουμε οικονομικά.
εφόσον είναι ανειδίκευτος ο κάθε ένας από αυτά τα παιδιά. Εγώ αυτό βλέπω ως πρόβλημα στον κλάδο το δικό μας. Ποτέ εμένα στα 20 χρόνια που κάνω αυτή τη δουλειά δεν ήρθε κάποιος να μου ζητήσει, εκτός από ένα παλικάρι που είχα πει προηγουμένως ότι είχε έρθει και στο τέλος δεν έμεινε μαζί μου, δεν ήρθε κάποιος να μου πει ότι θέλω να μάθω την τέχνη, μπορείτε να μου τη δείξετε. Αυτό δεν έγινε. Άρα αυτομάτως δεν υπάρχει αναδοχή σε αυτό που κάνουμε. Τουλάχιστον στο δικό μου κλάδο που είναι το πουκάμισο. Από μένα θα ήθελα να ρωτήσω, εσύ σαν επιχειρηματίας, Τάκη, η δουλειά σου είναι άμεσα συνδεδεμένη με το κλασικό στυλ. Δηλαδή, χωρίς ράφτες, χωρίς επαγγελματίες που κατασκευάζουν τα υφάσματα, τα εκλεκτά τα οποία φέρνεις, δεν θα μπορούσες να υπάρξεις. Εσένα ποια είναι η αγωνία σου και πώς βλέπεις το μέλλον του κλάδου στην Ελλάδα? Καλησπέρα σας. Καταρχήν να σας ευχαριστήσω όλους για τη συμμετοχή σας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Μας δίνετε λίγο κουράγιο. Βλέπουμε λίγο ότι δεν είμαστε μόνοι μας. Τώρα, όσον αφορά για αυτό που ρωτήσατε, σίγουρα το πρόβλημα είναι η έλλειψη τεχνητών. Δεν μιλάω για ικανούς τεχνίτες, μιλάω για τεχνίτες. Μπορεί να υπάρξει λύση, αρκεί να μην είναι μεμονωμένη. Δηλαδή, ο Μενέλαος είπε πριν ότι. Λέω Μενέλαος, συγγνώμη, αλλά γνωριζόμαστε μια ζωή. Ο κύριος Προπονάς λοιπόν είπε πριν ότι στα τόσα χρόνια που κάνει αυτή τη δουλειά δεν βρέθηκε ένας. Δεν πρέπει να περιμένουμε να βρεθεί ένας. Πρέπει να υπάρχει μια συντονισμένη κίνηση, ενδεχομένως με αρρωγό την πολιτεία, ούτως ώστε κάποιος να πληροφορείται στο τελείωμα του σχολείου του ότι, για κάτσε ρε παιδί μου, πρέπει να κάνω αυτό. Δυστυχώς, η προηγούμενη γενιά από ράφτες αποτρέπησαν τα παιδιά τους να ασχοληθούν με αυτό, διότι κάναν τη δουλειά τους υπό πολύ άσχημες συνθήκες. Κάτι το οποίο δεν συμβαίνει με τους αντίστοιχους στην Αγγλία, στην Γαλλία ή στην Ιταλία, που θαυμάζουμε λιγότερο ή περισσότερο, έστω και από μια φωτογραφία που μπορεί να δει κάποιος στα social media. Άρα λοιπόν, για να μην μακρηγορώ, η ενδεχόμενη λύση είναι να μπορεί να υπάρχει μία πληροφόρηση, ενδεχομένως μία σχολή με τη βοήθεια τη δική μας, γιατί αυτά δεν γίνονται ποτέ χωρίς τη βοήθεια των ανθρώπων που ασχολούνται με αυτά τα πράγματα. Προφανώς και είναι δική γωνία. Εγώ προσπαθώ να το λύσω με άλλους τρόπους που δεν με ευχαριστούν ιδιαίτερα. Δηλαδή δεν είναι μυστικό. Οι περισσότεροι που βρίσκονται εδώ ανάμεσά μας με γνωρίζουν, ξέρουν ότι προσκαλώ ράφτες από την Ιταλία, αλλά και τι να κάνω όταν δεν μπορώ να βρω ένα ράφτη σε μια ηλικία που να μπορεί να δουλέψει. Και πιστέψτε με, το πήγα μέχρι τέλους. Σε σημείο που να αρχίσω να χάνω δουλειά και δεν είμαι χομπίστας. Από αυτό ζω. Άρα, μέχρι ένα σημείο μπορείς να το υποστηρίξεις. Δεν μπαίνω καν καθόλου στο κομμάτι της συζήτησης αν ο Έλληνας ράφτης είναι καλύτερος, χειρότερος από τον αντίστοιχο του εξωτερικού. Δεν με ενδιαφέρει καν αυτό. Μπορεί να είναι, μπορεί να μην είναι. Καλοί ράφτες και κακοί ράφτες υπάρχουν σε όλο τον κόσμο. Θα ήταν ευχής έργων λοιπόν να μπορούσαμε να κάνουμε μια συντονισμένη κίνηση ώστε να υπάρξει μια σχολή για να βγουν ράφτες. Και δεν πρέπει να ξεχνάτε κάτι το οποίο είναι μια λεπτομέρεια που είναι πάρα πολύ σημαντική. Οι ράφτες, οι Έλληνες ράφτες και οι ράφτες στο εξωτερικό ξεκινούσαν τη δουλειά από τα 8-9 χρόνια. Αυτό στις μέρες μας δεν γίνεται. Μπαίνεις φυλακή. Άρα λοιπόν μιλάμε ότι κάποιος πρέπει να το ξεκινήσει στα 20. Δεν είναι εύκολο. Γιατί θα είναι έτοιμος τεχνίτης στα 30. Ένας άνθρωπος από τα 20 μέχρι τα 30 πρέπει να ζει. Δεν έχουν όλη τη δυνατότητα να του ζουν οι γονείς τους. Οπότε λοιπόν αυτό δεν μπορεί να γίνει, δηλαδή να πει ο κύριος Δάλλας αύριο, παιδιά, ανοίγω μια σχολή στη Θεσσαλονίκη. Όσοι πιστοί προσέλθετε. Ναι, και πώς θα ζήσουν αυτοί? Ο κύριος Προπονάς είπε κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ σωστό. Εγώ δεν μπορώ να πληρώνω κάποιον μέχρι να μάθει, γιατί αυτός όταν μάθει, ή που θα μου φύγει και θα κάνει τη δική του δουλειά, ή που θα τα πατήσει γιατί θα βρει κάτι καλύτερο με ένα καλύτερο μεροκάματο. Άρα αυτό είναι λίγο πολύπλοκο. Δεν λύνεται εύκολα. Η γνώμη μου είναι ότι λύνεται μόνο θεσμικά. Υπάρχει μια σχολή, υπάρχει μια δυνατότητα κάποιος να το σπουδάσει, να το μάθει σωστά. Υπάρχει δυνατότητα να έχει επαγγελματική εξέλιξη. Μόνο έτσι. Δυστυχώς στην Ελλάδα, όχι μόνο η τέχνη του ράφτη, όλοι μαθαίνουν λίγο στο περίπου. Ένας ηλεκτρολόγος θα πάρει ένα πιτσιρικά μαζί του και θα μάθει κάτι. Δεν γίνεται όμως έτσι. Αυτός ο άνθρωπος είναι μη μαθής. Αυτό.
Να καλησπερίσω όλους. Ακούγομαι? Εγώ θέλω να δώσω μια άλλη οπτική. Διότι όλα αυτά τα οποία είπαν εδώ οι κύριοι ισχύουν, αλλά πρέπει να κάνουμε ένα βασικό ερώτημα. Χρειάζεται να υπάρχει το bespoke, δηλαδή το χειροποίητο ρούχο στο μέλλον? Δηλαδή τώρα λέμε πώς θα το σώσουμε, πώς θα κάνουμε, να κάνουμε κλάδους, να κάνουμε... Αφού η κοινωνία το πάει μόνο του που το πάει. Το χρειαζόμαστε? Η έκθεση νομίζω ότι έδωσε μια απάντηση. Ωραία. Θα κάνω λίγο, θα ορίσω λίγο το θέμα. Το χειροποίητο ρούχο πριν 30 χρόνια, όλα τα ρούχα ήταν χειροποίητα. Διότι είχαμε κάποιες μηχανές, υπήρχε η έννοια αυτό που λέμε ραπτικής. Πριν 30 χρόνια όλα ήταν bespoke σε εισαγωγικά. Ωραία. Ήρθε η τεχνολογία και θέλαμε να κάνουμε πιο μαζική παραγωγή. Η τεχνολογία έφερε πιο τεχνολογικό αναπτυγμένο το πατρόν, δηλαδή την εφαρμογή του ρούχου. Και μετά δημιουργήθηκε μια ανάλυση, ένα μοντέλο εργασίας που έσπασε σε μικρά κομμάτια τη διαδικασία του ρούχου, δηλαδή την έκανε, ένας θα κάνει κουμπότρυπες, ένας θα περνάει μανίκια, ένας θα κάνει το κόντιμα, ένας θα κάνει το παντελόνι. Σπάστηκε αυτό σε ένα supply chain που λέμε και δημιουργηθήκανε μεγάλες μονάδες χειροποίητης παραγωγής, οι οποίες ήταν τόσο ισχυρές πλέον με marketing και διότι αποκτήσανε ανταγωνιστικό πλεονέκτημα ως προς τη γραμμή, το οποίο ήρθε και εξαφάνισε αυτό που λέμε το τυπικό ραφείο του ενός ράφτη ή 3-4 άτομα. Πέρασε λοιπόν μια κρίση για 10-20 χρόνια όπου αυτό ανέβηκε και γιατί ξαφνικά αρχίζουμε να ξανά έχουμε ζήτηση περί της παραγγελίας. Διότι αυτό έφτασε σε μια παρακμή μαζικής παραγωγής όπου χάθηκε η τεχνογνωσία του πατρόν, του πιο, ας το πούμε, να το πω πιο τεχνικά καταρτισμένο, διότι άρχισαν τα παιδιά να φεύγουν δηλαδή από τις σχολές που σπουδάζανε, τα έκαναν οι πιο μεγάλες βιοτεχνίες, οπότε χάθηκε αυτό που λέμε στο ραφείο, το μικρό ραφείο, το research and development. Δηλαδή η έρευνα για το σωματότυπο και τα προβλήματα της ραπτικής και πατρών γίνεται στα μικρά ραφεία. Διότι εμείς αντιμετωπίζουμε όλα τα δύσκολα κατά κανόνα σώματα που έρχονται. Εμείς λοιπόν, τα σώματα των ανθρώπων αλλάζουν τα τελευταία 30 χρόνια. Όλα τα πατρόν, όλη η τεχνογνωσία που υπάρχει στη ραπτική λειτουργεί με σώματα ευθυτενή. Ευθυτενή σημαίνει πιο ίσια, διότι έρχονται από τη βιομηχανική αγροτική επανάσταση. Βάζω λίγο, θα πρέπει να φλιαρίσω, γιατί δεν θα το βάλουμε σε σωστή βάση. Ωραία. Τα σώματα μετατρέπονται πλέον σε πιο κυρτά, έχουν αλλάξει καμπούρικα σώματα, λόγω ότι πλέον δεν δουλεύουμε στα χωράφια. Αλλά ποιος θα διορθώσει αυτά τα πατρόν? Το παιδί πάει, σπουδάζει στη σχολή, το παίρνει μεγάλη εταιρεία που πλέον κάνει μαζική παραγωγή και το θέμα εφαρμογής δεν την απασχολεί ιδιαίτερα. Σωστά? Άρα χάνεται. Τι αρχίζει να γίνεται? Όσο προχωράει το μέλλον, ας πούμε, πριν 15 χρόνια που έχουμε αυτή τη σταδιακή έξαρση ξανά της παραγγελίας, είναι διότι έχουμε αρχίσει να έχουμε προβλήματα ως προς την εφαρμογή στα ρούχα. Άρα η ορθοπαιδική παραγγελία, το ορθοπαιδικό bespoke δημιουργεί ανάγκη ξανά να αναπτυχθεί ο χώρος να πάμε στο ράφτη. Και δεύτερον έρχεται μία ματαιοδοξία, όπου είναι να κάνω κάτι διαφορετικό από ό,τι προστάζει μία μόδα. Δηλαδή θέλω να διαχωρίσω εγώ, θέλω να κάνω κάτι ιδιαίτερο. Αυτοί οι δύο παραγόντες φέρνουν ξανά έξαρση στη ραπτική, η οποία βρίσκει τον κλάδο μας εν υπνώση. Διότι όλοι οι ράφτες είναι οι παλαιότεροι, μάλιστα οι οποίοι δεν είναι καν ράφτες πλέον. Οι ράφτες έχουν συνταξιοδοτηθεί και έχουμε αυτούς που ονομάζουμε εμείς καλφάδες να κάνουν τους ράφτες, οι οποίοι έχουν ανταγωνιστικό μειονέκτημα με την παραγωγή, δεν έχουν σχέδιο. Τι είναι πιο σημαντικό? Θα ρωτήσω όλους εσάς. Αν φορούσατε ένα ρούχο το οποίο είναι όλο στο χέρι, κατασκευασμένο κτλ., αλλά δεν είναι ωραίο πάνω σας, ή ένα ρούχο που είναι στη μηχανή και κολλημένο, αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο πάνω σας. Τι θα φορούσατε? Τι από τα δύο θα φορούσατε? Σηκώστε τα χέρια, απαντήστε. Τώρα μην κοιτάτε που εδώ είμαστε όλοι. Λίγο αγαπάμε αυτό το οποίο μιλάμε. Επομένως, δεν ξέρω. Η απάντηση είναι... Ωραία. Άρα, τα τελευταία λοιπόν 15-20 χρόνια υπάρχει μία πόλωση σε αυτό που ονομάζουμε, θα το πάω ένα βήμα πίσω, θα το ονομάσουμε ένδυμα. Το ένδυμα παλαιότερα είτε ήταν χειροποίητο, είτε μηχανής, είτε υπήρχε
στην ουσία ποιότητα, ξέρανε όλοι όλα τα κομμάτια. Από το 80 και μετά αυτό χάνεται. Και έχουμε μία πόλωση του ράφτη σε εισαγωγικά ηλικιωμένου που αγαπάει το χειροποίητο, καναβάτσα και άμα μιλήσετε είναι όλη αυτή η μιζέρια και μα αυτό δεν είναι κολλημένο, δεν είναι και αυτά και έχει μείνει εκεί και έχει μείνει στην καρέκλα του. Τον άλλον που είναι με τη μόδα, θέλω μόδα να έχει γραμμή, αλλά δεν ξέρει από εφαρμογή και από ποιότητα και αυτή η πόλωση φέρνει αυτή την πτώση στο ένδυμα. Πάμε λοιπόν στο μέλλον. Το μέλλον, το επάγγελμά μας ή πείτε το τέχνη μας ή οτιδήποτε, θα αντιμετωπίσει το μεγαλύτερο παράγοντα το οποίο είναι το artificial intelligence. Αυτό θα αλλάξει δραματικά τα πάντα, πολύ γρήγορα, διότι όλα αυτά τα οποία είπαν εδώ οι φίλοι ισχύουν μέσω πρόθεσμα, δηλαδή να βρούμε χέρια, αλλά μιλάμε για ένα παραγωγικό μοντέλο με το παλαιό τύπου, όπου θα είμαστε ένας αρχιράφτης ή ένας επιχειρηματίας, στην περίπτωση τη δική μου, με έναν αρχιράφτη και 3 παιδιά γύρω που θα πρέπει να μάθουν για να παράξουμε ρούχα. Αυτό το μοντέλο δεν μπορεί να λειτουργήσει τα επόμενα 10 χρόνια, διότι έχετε μια νέα γενιά, η οποία δεν είναι ότι είναι τεμπέλα ή δεν θέλει να μάθει την τέχνη. Όπως λέμε, δεν μπορεί να τη μάθει από μικρή. Θα πρέπει να εκπαιδευτεί μέσα σε ένα γραφείο. Στο γραφείο είναι πολύ δύσκολο να εκπαιδευτεί, διότι δουλεύουμε όλοι με μεγάλη ζήτηση, γιατί δεν μπορούμε να τα απεξέλθουμε. Επομένως, αυτό είναι ένα μοντέλο που όντως δεν θα λειτουργήσει. Θέλουμε σχολή. Να βάλουμε μια ανωτελεία να δούμε τι έχουν να πούν οι δύο άνθρωποι που ασχολούνται με αυτό, ειδικά αν έχουν να κάνουν κάποιο σχόλιο. Υπάρχει όντως αυτό το θέμα. Τώρα το πώς μπορεί να υποστηριχθεί αυτό η μάθηση, ας πούμε, της νέας γενιάς που θέλει να μπει, δεν μπορεί να υποστηριχθεί σίγουρα μόνο από εμάς, από τους επιχειρηματίες, από τον οποιοδήποτε τέλος πάντων έχει την καλή θέληση να δείξει. Δηλαδή, είναι αυτό που είπε ο Τάκης, χρειάζεται μια σχολή. Ναι, και σχολή, σίγουρα μια σχολή. Δηλαδή πρέπει να γίνει κάτι πιο επίσημο, να υπάρχει να διδάσκονται σωστά. Είναι πολύ, πολύ βασικό. Αλλά παράλληλα με τη σχολή, η σχολή θα σε μάθει τα βασικά πράγματα. Για να μάθεις τη δουλειά, τη τέχνη, ας πούμε, του ράφτη, θέλει εξάσκηση καθημερινή. Αυτό η σχολή πρέπει να γίνει σε συνδυασμό με μια πρακτική εξάσκηση. Κάτι το οποίο υπάρχει. Δηλαδή υπάρχουν πλέον, ας πούμε, σχολές, μαθητείες που για 2 χρόνια τα παιδιά που φοιτούν εκεί υποχρεούνται να δουλεύουν κάποιες ώρες και κάνουν τη μαθητεία τους όπου βρούνε. Βρίσκουν κάπου που μαθαίνουν, βρίσκουν κάπου που δεν μαθαίνουν. Αλλά αυτό το μοντέλο, αν υποστηριχτεί λίγο παραπάνω, βασικά από την πολιτεία πρέπει να υποστηριχτεί. Δηλαδή πρέπει να υπάρξει μια υποστήριξη σε αυτόν, στον επιχειρηματία, στον οποιοδήποτε τέλος πάντων που θέλει να βγάλει καινούριους ράφτες, να μπορεί να το υποστηρίξει αυτό. Γιατί, όπως είπε και ο Μενέλαος, χρειάζονται πολλές ώρες για να μάθει κάποιος. Έτσι. Μέσα στα 2 χρόνια μαθητείας, που είναι κάτι πολύ θετικό, ένα παιδί μπορεί να μάθει πολλά πράγματα. Αλλά δεν είναι αρκετό για να φτάσει σε ένα σημείο ώστε μπορεί να παράγει και να μπορεί να βγάλει ένα καλό μεροκάματο το οποίο θα μπορεί να τον πληρώσει κάποιος ή να εργαστεί ακόμα και μόνος. Οπότε πιστεύω ότι αυτό το μοντέλο κάπως μπορεί να δουλέψει, αλλά με λίγο παραπάνω υποστήριξη από την πολιτεία βασικά, γιατί πρέπει να υπάρχει, δεν ξέρω, με οποιοδήποτε τρόπο, είτε φοροελάφρυνση είτε οτιδήποτε, κάπως πρέπει να υποστηριχθεί αυτό το πράγμα. Εγώ σε αυτά που είπε ο κύριος Μπουρτσάλας έχω και εγώ την άποψη τη δική του όσον αφορά στο πώς πρέπει να διαμορφώνεται ο σωματότυπος που αλλάζει του κάθε ανθρώπου και είναι διαφορετικός. Στο δικό μου τομέα θα μιλήσω εγώ. Πιστεύω ότι η εκμάθηση του να κόψει, ουσιαστικά για μένα είναι προσωπικά το πουκάμισο που είναι ο δικός μου τομέας, το βασικότερο απ' όλα είναι ο σωματότυπος που είναι διαφορετικός σε κάθε άνθρωπο, να μπορεί αυτός που είναι ο κόφτης να δει τις ατέλειες του ανθρώπου που έχει το σώμα του και να το φέρει και να το φτιάξει σωστά και να του κόψει ένα πουκάμισο και να του καλύψει τις ατέλειες του σώματος. Αυτό εγώ πιστεύω που λέει ο κ. Μπουρτσάλας ότι θα μπορεί να γίνει από το artificial intelligence, ας πούμε, να το κάνει. Δεν μπορεί, ναι, για πλάκα, αλλά δεν μπορεί το artificial intelligence να δει το αν ο άλλος είναι καμπούρης ή αν ο ένας όμως είναι σπασμένος, έχει πάει πιο μέσα γιατί το έχει σπάσει το νόμο ή πετάει το στήθος του πιο πολύ και θα του βγάλει. Όλο θα πρέπει να σκανάρει το κορμί. Εντάξει, αλλά μέχρι να φτάσουμε εκεί, να πάρουμε τα σκάνερ και να αρχίσουμε να τα... Ωραία. Τι να πούμε.
Αφού λοιπόν θα γίνει, θα σου δώσω να ολοκληρώσει, αλλά αφού θα γίνει τόσο σύντομα και το artificial intelligence θα καλύψει τον κόφτη, γιατί θα το βγάζει ένα πατρόν και θα το δίνει στον κόφτη, ο άλλος να το παράξει και θα το ράψει μια γαζότρια, ένας γαζωτής και θα το παράξει. Ωραία, τότε θα μείνει το δικό μας αντικείμενο απλώς στη φαντασία του αλουνού ή εμείς θα έχουμε εξελιχθεί ως επαγγελματίες και θα πάρουμε κι εμείς τα συγκεκριμένα σκάνερ που να σκανάρουν το σώμα. Αυτό. Και εκεί τελειώνει η ιστορία η δικιά μας. Τέλος πάντων, θα δούμε τη συνέχεια της πορείας να ολοκληρώσει. Έχω αντίρρηση πάνω σε αυτό γενικώς. Και από παλαιότερα έχει ξεκινήσει αυτή η ιστορία με το θέμα το ότι βάζουμε τα μέτρα σε έναν υπολογιστή και βγάζουμε το πατρόν του σώματος. Εγώ πιστεύω ότι στις περισσότερες, στο 80% των περιπτώσεων από αυτά τα ρούχα που είχα δει τότε, μιλάμε πριν 20 χρόνια που είχε ξεκινήσει αυτό με τον υπολογιστή, εγώ δεν έχω δει κάποιες συγκεκριμένες επιτυχίες αν δεν είχε πέσει χέρι και το μάτι του τεχνίτη επάνω στο σώμα ώστε να το διαμορφώσει επάνω στο ρούχο. Τώρα από εκεί και πέρα θα δείξει η πορεία. Να ολοκληρώσω γιατί ο ηρμός της σκέψης μου έχει δίκιο σε αυτό που λέει, αλλά δεν μ' άφησε να ολοκληρώσω. Όταν εννοώ θα έρθει το artificial intelligence, θα σκανάρεται ο άνθρωπος, θα υπάρχει ο artificial ράφτης που μέσα σε 3 χρόνια θα έχει όλη την πληροφορία, θα μπορεί και ο ίδιος να σκέφτεται τι θα κάνει, θα ξέρει τα πάντα. Η ραπτική, πρέπει να κάνω μια μικρή παρένθεση, να καταλάβει ο κόσμος τι είναι η ραπτική. Η ραπτική έχουμε έναν όγκο, τον οποίο παίρνουμε ένα ύφασμα και πρέπει να το προσαρμόσουμε πάνω στον όγκο με ανάλογα τι παίρνει. Οι όγκοι, δηλαδή οι επιφάνειες που καλύπτουμε, στην ουσία είναι περίπου 2 είδη, κύλα και ανάποδα και ο συνδυασμός τους. Αυτός καλύπτεται μέσα από πένσες και ας το πούμε wedges είναι στα αγγλικά, να το βάλω σφίνα. Βάζοντας σφίνες και πένσες, φέρνεις το σώμα στα πάντα. Αυτό για ένα κομπιούτερ, όταν μπει και ένας artificial intelligence αρχίσει και το δουλεύει, είναι κάτι πάρα πολύ εύκολο που θα μπορεί να το σκανάρει και να το κάνει. Αυτό όμως δεν θα είναι το bespoke. Ο λόγος που αναφέρω αυτό είναι διότι θα έρθει το έτοιμο να είναι πάρα πολύ δυνατός προς την εφαρμογή. Επομένως, από τώρα θα έχει ο εχθρός του ανθρώπου θα κάνει το χειροποίητο και το bespoke, γιατί τώρα θα μιλήσω για το μέλλον του bespoke, θα έχει να ανταγωνιστεί ένα τέτοιο έτοιμο. Διότι όταν πάει ένας άνθρωπος να έρθει να ραφτεί χειροποίητα σε εμάς, στην ουσία γιατί έρχεται. Είπαμε, είτε γιατί θέλει να διαφοροποιηθεί, να κάνει κάτι διαφορετικό, αυτό θα λυθεί και στο έτοιμο, στο μέλλον, διότι μόλις πέσει ο χρόνος στον μία εβδομάδα με 15 μέρες παράδοση στο αντίστοιχο made to measure, είναι έγινε σαν να το πήρατε έτοιμο. Άμα το πάρεις σε 2 εβδομάδες, τελείωσε. Γιατί να μην διαλέξεις το χρώμα που θες και γιατί ο λιανέμπορας να κουβαλάει να έχει στόκ. Θα έχει δείγματα και τελείωσε. Θα αλλάξει και αυτό το μοντέλο. Το χειροποίητο λοιπόν που είναι όμως ένα έργο τέχνης, γιατί είναι όντως άλλη δουλειά, δεν θα είναι η εφαρμογή τόσο το ζήτημα, θα είναι άλλα πράγματα που προσφέρει το χειροποίητο, κάνει άλλα ωραία πράγματα. Τι θα γίνει? Αυτό θα υπάρχει μία ανάγκη, αλλά η ανάγκη αυτή θα είναι πλέον για κάποιον που θα του αρέσει σαν έργο τέχνης. Το μέλλον εγώ λοιπόν που βλέπω είναι ότι θα είναι τόσο δυνατό από πλευράς εφαρμογής και customization το έτοιμο, οπότε το bespoke θα γίνει πλέον είδος πολυτελείας, θα είναι σαν έργα τέχνης. Οι ράφτες λοιπόν οι καινούργοι που θα πρέπει να εμφανιστούν της νέας γενιάς δεν θα είναι τεχνίτες. Θα πρέπει να είναι ολοκληρωμένοι ραφτάδες όπως ήταν πριν 20-30 χρόνια η υψηλή ραπτική, οι ράφτες της υψηλής ραπτικής. Και αυτά τα παιδιά θα έρθουν, έρχονται. Και θα δούμε το μέλλον του bespoke είναι ότι μεσοπρόθεσμα είναι όλα αυτά που είπαν οι συνάδελφοι. Θα θέλουμε χέρια εμείς για τα επόμενα 10 χρόνια να επιβιώσουμε, να συνταξιοδοτηθούμε. Αλλά για το επόμενο, το μακροπρόθεσμο μέλλον, εγώ προβλέπω ότι θα έχουμε φανταστικό έτοιμο, φανταστική εφαρμογή στο έτοιμο και έργα τέχνης στο bespoke με υπέροχα νέα παιδιά. Θα κάνουν απίθανα πράγματα που θα είχαμε να δούμε από παλαιότερα και θα είναι και πολύ καλύτερα. Πολύ αισιόδοξο. Και θα είναι λίγοι. Και θα είναι αρτιζάνοι. Και δεν θα έχουμε αυτό το μοντέλο 5 ράφτες και ένας αρχιράφτης και για λίγους. Θα ήθελα να ακούσω την άποψη του Τάκη του Στουρνάρα πάνω σε αυτή είναι η δική μου εκτίμηση.
η οποία είναι αισιόδοξη για την υψηλή ραπτική, αλλά θα εξαλειφθεί το μέτριο και το μεσαίο bespoke. Μακροπρόθεσμα. Μεσοπρόθεσμα, όντως όλα αυτά που συζητάμε εδώ θα βοηθήσουν και θα συμφωνήσω ότι το απαραίτητο δεν γίνεται πια η δουλειά να μαθευτεί στον πάγκο. Πρέπει να έρχεται τα παιδιά έτοιμα από μία σχολή. Το ερώτημα είναι, υπάρχει ζήτηση για αυτή τη σχολή? Εγώ νομίζω ότι υπάρχει. Βγαίνουν νέα παιδιά. Στον κύριο Στουρνάρα το μικρόφωνο. Θέλω όμως να πω μετά κάτι. Εννοείται. Να πει ο Τάκης και μετά εσύ. Αυτή είναι μια συζήτηση η οποία έχει γίνει τουλάχιστον την τελευταία δεκαετία στην Ιταλία, που τουλάχιστον εγώ δραστηριοποιούμαι. Δεν είναι κάτι καινούριο. Η χρήση της τεχνολογίας πάντοτε υπήρχε, υπάρχει και θα υπάρχει. Δεν είναι κάτι το οποίο πρέπει να μας φοβίζει, ούτε είναι κάτι που θα καθορίσει το μέλλον του bespoke με όποια περιγραφή του δώσουμε. Στην Ελλάδα αυτά έρχονται πάντοτε λίγο αργότερα. Θα μας απασχολήσουν όλα αυτά, είναι βέβαιο, συμβαίνει. Υπάρχει μόνο μία διαφορά που πάντοτε παίζει ρόλο. Το ποιος το κάνει. Στις δουλειές μας σπανίως έρχεται κάποιος να καλύψει μια ανάγκη. Κυρίως έρχεται για να δει τον κύριο Μπουρτσάλα, τον κύριο Αθανασόπουλο, τον κύριο Γρηγορίου. Πιστεύετε ότι δεν μπορεί να ξυριστεί μόνος του στο σπίτι του? Πρέπει να πάει όμως στο χώρο του κυρίου Γρηγορίου, να μιλήσει με τον Παναγιώτη, να μυρίσει το χώρο και παρεπιπτόντως να ξυριστεί. Το ίδιο συμβαίνει και στο ράφτη. Αν χτίσεις μία σχέση εμπιστοσύνης με ένα ράφτη, πας για τις ατέλειες του. Δεν πας για να πάρεις ένα άψογα, στημένο, ραμμένο ρούχο. Αν γίνεται και αυτό, ακόμα καλύτερα. Οι παλιότεροι λέγανε ότι δεν αλλάζεις τι? Κουρέα, ράφτη. Για ποιο λόγο? Για τους λόγους που είπαμε πριν. Είναι η προσωπική επαφή. Οι περισσότεροι πελάτες, τουλάχιστον που έρχονται σε μένα, νομίζω ότι μπορούν να βρουν και αλλού υφάσματα. Προφανώς έρχονται για κάποια ποιότητα, αλλά έρχονται και για να πούνε μια κουβέντα. Το ίδιο μετά γίνεται με τον ράφτη, το ίδιο γίνεται με τον οποιονδήποτε. Δεν είναι τόσο τρομακτικό το αν θα μπει η χρήση της νέας τεχνολογίας στο πατρόν, στο κουστούμι, στο οτιδήποτε. Άλλωστε το bespoke εξορισμού πάντοτε αφορούσε λίγους. Μεταξύ μας δεν πρέπει να αφορά και όλους. Για άλλους λόγους που τώρα θα ήταν φλιαρία να τους αναλύσω. Αν τα νέα παιδιά βγουν τόσο άρτια καταρτισμένα ώστε να παρέχουν μια υπηρεσία άψογη, καλοδεχόμενοι. Οι προβληματισμοί του κυρίου Δάλα και του κυρίου Προπονά είναι υπαρκτοί. Είναι για τώρα. Το τώρα μπορεί να είναι μια δεκαετία για την Ελλάδα. Δεν είναι λίγο. Δεν το προσπερνάς. Αυτό. Ήθελα να συμπληρώσω πριν, όσον αφορά σε αυτά που είπε ο κ. Μπουρτσάλας για το θέμα του Artificial Intelligence, ότι αναφέρθηκες νομίζω στο θέμα του ετοίμου, ότι θα υπάρχει ως τέλειο έτοιμο, σωστά. Σωστά. Το πρόβλημα όμως είναι ότι δεν υπάρχουν ίδια σώματα. Δηλαδή, πώς, τι θα σκάνει. Δηλαδή θα πηγαίνει και θα το παίρνει, ας πούμε, σε 2 εβδομάδες. Θα ξαναπάει, γιατί πιστεύω ότι οι περισσότεροι αυτό που μπαίνουν σε ένα μαγαζί να πάρουν ένα έτοιμο, το θέλουν να το βάλουν εκείνη τη στιγμή, το φοράνε πάνω τους, το μαγαζί τους λέει κάποια μεταποίηση συγκεκριμένη, είτε λίγο τσίπημα στη μέση και τέτοια, για να το φέρουν εκεί που πιστεύουν ότι θα είναι πιο καλά εφαρμοσμένο πάνω στο σώμα. Απλώς μου λέτε τώρα ότι θα πάει στο μαγαζί, θα παραγγείλει από το σκαναρισμένο και θα του έρθει το ρούχο σε 15 μέρες έτοιμο. Εντάξει. Είναι και αυτό μια άποψη και μια ιδέα που μπορεί να συμβεί, αν και δεν πιστεύω ότι πολύ σύντομα. Δεν θα γίνει πολύ σύντομα στην Ελλάδα, γιατί δεν πιστεύω ότι θα υπάρχουν τέτοιοι επενδυτές. Ναι, το μέλλον όμως είναι. Ωραία. Εντάξει, θα δούμε. Απ' έξω θα σου έρθουν, ναι. Απ' έξω θα σου έρθουν. Ναι, βεβαίως. Τελείως. Άρα λοιπόν το περιορισμό σε εμάς
στην ύπαρξη τη δική μας προέρχεται από αυτό που είπε ο κύριος Αναζόπου και ο... Εμείς πάμε για σύνταξη. Θα μπορούσαμε όμως να το διευρύνουμε το αντικείμενο. Γιατί να είμαστε απαραίτητα οι τελευταίοι. Μπορεί. Θα το διευρύνουμε, διότι τα παιδιά θα έρθουνε να μάθουν. Για να κάνουν λοιπόν το κάτι διαφορετικό. Θα κάνουν το κάτι διαφορετικό. Αυτό λέω και εγώ. Ήδη γίνεται. Δεν μιλάω τυχαία. Ωραία. Βγαίνει νέα γενιά πολύ ψηλοραφτάδων πιτσιρικάδες. 30 χρονών. Φανταστική. Πολύ καλύτερα τους παλιούς. Να τους δούμε. Και αυτοί οι μισοί είναι αυτοδίδακτοι γιατί είναι σπουδασμένα, είναι έξυπνα παιδιά. Δεν είναι απλοί τεχνίτες. Σωστά, ωραία. Πολύ καλά. Εξ εμπειρίας, δεν μιλάω. Ναι, μα εντάξει. Εγώ αυτή τη στιγμή δεν έχω την εμπειρία τη δική σου, ούτε και την γνώση να το δω αυτό πουθενά. Θα το δούμε. Πολύ ελπιδοφόρο. Μακάρι να γίνει. Θα έχουμε ξανά υψηλή ροπτική. Νίκο, δεν ξέρω αν συμμερίζεσαι αυτή την αισιοδοξία. Τη συμμερίζω. Και μακάρι να έρθουν πιο σύντομα. Μακάρι. Έτσι. Απλά θα είναι πιο... Ο κόσμος δεν θα έχει ανάγκη για αυτό το πράγμα. Ο κόσμος, εγώ πιστεύω, Καλύπτεται. πάντα θα το έχει ανάγκη. Πάντα υπάρχει ανάγκη. Ήδη καλύπτεται, δηλαδή πιστεύω από το έτοιμο πλήρως. Δηλαδή όλα αυτά και με το 3D, όλα αυτά υπάρχουν τώρα. Η ανάγκη όμως για τον bespoke νομίζω ότι δεν πρόκειται να εκλείψει ποτέ. Όσο και αν προχωρήσει η τεχνολογία, όσο και αν φτάσει. Δεν μπορεί να φτάσει το χέρι του τεχνίτη και την προσωπική επαφή. Γιατί αυτό ακριβώς είναι. Ναι. Και όλοι ελπίζουμε ότι θα έρθουν καλύτεροι από εμάς. Ναι, πολύ καλύτεροι από εμάς. Συγγνώμη. Σε αυτό ελπίζουμε όλοι. Ότι θα βγει μια νέα γενιά, πολύ καλύτερη, πολύ πιο έξυπνη, πολύ πιο τεχνικά καταρτισμένη, πολύ πιο σπουδαγμένη και να τα κάνει όλα πολύ καλύτερα. Αυτούς περιμένουμε. Είμαστε εδώ για να τους εκπαιδεύσουμε όσο μπορούμε και εμείς να βάλουμε το λιθαράκι μας. Εγώ θα πω το εξής, ότι αυτή η εκδήλωση, αυτό που έγινε τις 2 τελευταίες μέρες σε αυτή την αίθουσα, έδειξε ότι υπάρχει ένα έντονο ενδιαφέρον του κοινού να έρθει και να δει από κοντά δημιουργούς, υφάσματα, πουκαμισάδες, ράφτες κτλ. Το είδατε αυτό όλοι με τα μάτια σας. Ναι, έτσι. Ναι, γιατί δεν το βλέπουν αυτό πουθενά άλλου. Το ερώτημα είναι λοιπόν, τι έχουμε να πούμε σε αυτούς τους ανθρώπους, έτσι, και πώς, αν θα υπάρχουν... πιο μικρόφωνο, άστο, κρατήστε το εσείς. Είμαι αρκετά βροντόφωνος. Λοιπόν, και αν από αυτούς που ήρθαν και σας μιλήσανε, ας πούμε, βλέπετε ότι υπάρχει μια δίψα και ένα ενδιαφέρον του κόσμου για αυτό που αντιπροσωπεύει το κλασικό στυλ. Να κάνουμε μια τελευταία σειρά ερωτήσεων. Ποιος θα θέλει να μιλήσει? Ναι. Έλα. Ναι, υπήρχε ένα ενδιαφέρον για να δουν περί τίνος πρόκειται καταρχήν. Για να δουν περί τίνος πρόκειται, έτσι, γιατί είναι κάτι που δεν το βλέπουν εύκολα και εδώ ήταν μαζεμένοι πάρα πολλοί, τέλος πάντων. Όχι όλοι, αλλά πάρα πολλοί και μπορούσε να δει ο κόσμος από κοντά τη δουλειά που κάνουμε, τι προσφέρουμε, ποια είναι η διαδικασία η οποία χρειάζεται για να γίνει, τι χρόνος, ό,τι απορίες μπορεί να έχει κάποιος, ας πούμε, που δεν έχει ξανασχοληθεί. Γιατί λόγω του ότι έχει επικρατήσει το casual, δεν έχουν εμπειρία οι πιο πολλοί. Και ιδίως τα νέα παιδιά, ας πούμε, από ένα ρούχο ραμμένο στα μέτρα τους. Οπότε είναι λογικό. Αυτό που με εντυπωσίασε εμένα, Νίκο, είναι ότι τα νέα παιδιά, πόσα νέα παιδιά ήρθαν. Ναι, είχε πολύ νέο κόσμο. Το οποίο είναι πολύ αισιόδοξο. Ότι ενδιαφέρεται. Αρχίζει δηλαδή. Το βλέπω εγώ και στη δουλειά μου καθημερινά. Δηλαδή ότι υπάρχει ένα ενδιαφέρον από το νέο κοινό. Δεν μιλάω για το κοινό το οποίο τραβόταν από παλιά, τέλος πάντων, και έχει την εμπειρία. Αλλά από νέο κόσμο, ο οποίος ενδιαφέρεται, θέλει να μάθει τι είναι αυτό, δεν ξέρει, ρωτάει, ψάχνεται. Πλέον η πληροφορία είναι παντού, διαχέεται. Το ίντερνετ είναι ανοιχτό για όλους, τα βλέπει. Απλώς τα διαβάζουν, τα βλέπουν και ήρθαν λίγο να τα δουν και από κοντά. Να τους πει και κάποιος άνθρωπος, όχι να διαβάσουν ένα άρθρο από έναν influencer ή οτιδήποτε Instagram κλπ. Αλλά να το δουν live, να τους πει κάποιος μια πληροφορία παραπάνω, ένα tip, κάτι, οτιδήποτε. Οι πιο πολλοί ενδεχομένως ήρθαν για να δουν αυτό το διαφορετικό που προσπαθήσαμε να τους παρουσιάσουμε και να ξεφύγουν από αυτό που λέγεται έτοιμο ρούχο αυτή τη στιγμή που βρίσκουν στην ελληνική αγορά.
Και σαν πρώτη φορά που έγινε αυτή η έκθεση, πιστεύω ότι είχε αρκετή επιτυχία, γιατί πραγματικά δεν φάνηκε αρκετό ενδιαφέρον από τον κόσμο. Ήθελε να μάθει πώς γίνεται. Οι περισσότεροι είναι λίγο ψαγμένοι. Προφανώς τα social media και όλα αυτά τους έχουν κάνει να έχουν κάποιες γνώσεις πάνω σε αυτό. Οπότε ήρθαν να το δουν αυτό που βλέπουν στα social, να το δουν από κοντά. Αυτό ήταν η δική μου άποψη. Ήρθανε, ναι, αρκετά. Όσοι περάσανε, συνήθως οι περισσότεροι περνάγανε και σταματάγανε και σε μένα για να ενημερωθούν σχετικά με το αντικείμενο και πώς γίνεται η όλη διαδικασία. Πραγματικά, εντάξει, αυτή τη στιγμή υπάρχει μια χρονοβόρα κατάσταση όσον αφορά την παραγγελία, τουλάχιστον στο δικό μου τομέα, που αργότερα ενδεχομένως να αλλάξει, όπως είπαμε, με τη διαφορετικότητα και τη γρηγοράδα που έχουν οι υπόλοιποι επαγγελματίες ενδεχομένως που θα αποκτήσουν με τα ηλεκτρονικά συστήματα. Τάκη, εσύ πώς βλέπεις το ενδιαφέρον των νέων παιδιών που υπάρχει τα τελευταία χρόνια? Δηλαδή, σίγουρα θα έρχονται και στο κατάστημά σου άνθρωποι νεαρής ηλικίας. Η απάντηση σε όλα αυτά είναι ναι. Υπάρχει μεγάλο ενδιαφέρον. Μπορώ να σας πω και με νούμερα. Έχω ένα ενεργό πελατολόγιο που είναι λίγο παραπάνω από 4.500 άνθρωποι. Ενεργό εννοώ ότι μία φορά τη σεζόν θα έρθουν να ψωνίσουν κάτι. Ο μέσος όρος ηλικίας είναι στα 42 χρόνια. Άρα υπάρχει ενδιαφέρον. Η έκθεση αυτό το διήμερο έδειξε ότι υπάρχει ενδιαφέρον. Εάν βελτιωθεί λίγο και η υπηρεσία, θα υπάρχει μεγαλύτερο ενδιαφέρον. Και με τη βελτίωση, για να μην παρεξηγηθώ, δεν εννοώ να είναι κάποιος καλός, καλύτερος, άριστος. Εννοώ να υπάρχει. Να μπορεί κάποιος να πάει κάπου να βρει. Γιατί συνήθως απογοητεύεται στο ότι δεν μπορεί να βρει κάποιον, ή αν βρει κάποιον, ο χρόνος παράδοσης είναι πάρα πολύ μεγάλος. Δυστυχώς δεν έχουν όλοι είτε την εκπαίδευση ή την υπομονή να περιμένουν. Πολλές φορές υπάρχουν και αναελαστικές ημερομηνίες. Αυτό το βρίσκουμε κυρίως την καλοκαιρινή περίοδο που έχουν μαζευτεί οι γάμοι. Υπάρχουν άνθρωποι που δεν ράβονται, όχι γιατί δεν θέλουν, αλλά γιατί δεν μπορούν να βρουν ένα διαθέσιμο ράφτη. Εγώ ράβω τα αλήθεια το Δεκέμβρη. Δεν έχουν όλη την προνοητικότητα ή δεν οφείλουν να ξέρουν ότι πρέπει να ξεκινήσουν μια διαδικασία 6 μήνες πριν. Έτσι. Άρα λοιπόν, αν είχαμε αυτή τη στιγμή 30 καινούριους τεχνίτες, θα είχαμε σίγουρα πολλαπλάσια δουλειά όλοι μας. Για να μην φλιαρώ, η απάντηση είναι ναι, υπάρχει ενδιαφέρον, υπάρχει μεγάλο ενδιαφέρον. Για να μην ζούμε και σε ουτοπικές συνθήκες, δεν μπορούμε να ανταγωνιστούμε έτοιμο ένδυμα. Δεν θέλουμε να ανταγωνιστούμε το έτοιμο ένδυμα. Δεν μπορούμε ποτέ σε απόλυτα νούμερα να έχουμε περισσότερα χειροποίητα κουστούμια από ό,τι έτοιμα. Δεν είναι αυτός ο στόχος. Ο στόχος όμως είναι να υπάρχει αρκετό πελατολόγιο, ούτως ώστε να διατηρούνται οι υπάρχοντες τεχνίτες. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Μιλήστε με όποιο ράφτη θέλετε. Αν σας πει σήμερα ένας ράφτης ότι δεν βγάζει ένα τουλάχιστον ικανοποιητικό μισθό, είναι ψεύτης. Αυτό προσπαθούμε να περάσουμε και εδώ πέρα. Και κανείς δεν το λέει αυτό μεταξύ μας. Εντάξει, λοιπόν, υπάρχει δουλειά, υπάρχει κόσμος, υπάρχει ενδιαφέρον και σίγουρα χρειάζεται και τη βοήθεια των ανθρώπων που κάθονται εδώ. Δηλαδή δεν έχει νόημα να φέρω εγώ το καλύτερο ύφασμα. Δεν έχει νόημα ο κύριος Προμονάς να κάνει το καλύτερο πουκάμισο και ο κύριος Ζάλας το καλύτερο κουστούμι και ο κύριος Μπουρτσάλας το καλύτερο κουστούμι. Έχει νόημα να έρχεται κάποιος να το ζητάει αυτό. Για να δημιουργήσει το επόμενο στάδιο. Βλέπω, κύριε Μπουρτσάλα, έχετε βγάλει κάτι στατιστικά. Τώρα θα βάλω με τη ρομαντική πλευρά. Για να δούμε. Θέλω να διαβάσω κάτι, γιατί τώρα το ερώτημά σου είναι από τους πελάτες. Αυτό το έχει γράψει ο Ραφαέλο Λακάπρια, ένας ποιητής Ναπολιτάνος. Το βρήκα σε μία πίτι Uomo όταν παρουσίασε ο Χιούγκο Τζακομέτ σε συνεργασία με τους Ναπολιτάνους ράφτες περί της ναπολιτάνικης κουλτούρας και το βρήκα ως υπέροχο, όπου περιγράφει ο ποιητής εδώ τι σημαίνει για αυτόν ελεγκάνσια, δηλαδή κομψότητα ή φινέτσα είναι στα ελληνικά για εμάς. Και αυτό θα βοηθήσει, θα πω κι άλλο ένα μετά του Πάριου και θα το συνδυάσουμε για να κλείσουμε. Λοιπόν, λέει ο ποιητής, περί κομψότητας. Δεν είναι μία αρχή ή αξία. Δεν είναι... Συγγνώμη τώρα γιατί περνάνε και τα χρόνια όπως είπαμε. Δεν είναι ομορφιά η οποία είναι κάτι πολύ πιο φωτεινό. Δεν είναι γούστο
το οποίο εκφράζεται περισσότερο από την ικανότητα να συνδυάζεις λεπτομέρειες. Δεν είναι φυσική χάρη, δηλαδή grace αυτό που λέμε, που εύκολα διακρίνεται στη γάτα ή το δελφίνι. Δεν είναι γνώση που μπορεί να διδαχθεί. Δεν είναι το κουστούμι το οποίο δεν κάνει τον άντρα. Αλλά περιλαμβάνει όλα τα παραπάνω, δηλαδή είναι όλα αυτά, σε διάφορες δόσεις που προσθέτει και κάτι που τα διαφοροποιεί, όπως μια σταγόνα αγκοστούρα, αρωματικό μείγμα, περιγραφή για όσους ασχολούνται με κοκτέιλ, το οποίο ισορροπεί τη γεύση ενός ποτού. Είναι αυτό το κάτι. Και λέω τώρα, όσο θα υπάρχουν άνθρωποι, υπάρχει ένα τραγούδι του Πάριου που λέει «Σ' αγαπώ γιατί είσαι ωραία, σ' αγαπώ γιατί είσαι εσύ». Αυτή η στίχη είναι οι στίχοι οι οποίοι όσο υπάρχουν άνθρωποι που αγαπάνε, θυσιάζονται για το ωραίο που έχει διαφορά από το όμορφο, διότι το όμορφο είναι αντικειμενικό, το ωραίο είναι κάτι εσωτερικό και σ' αγαπώ γιατί είσαι εσύ, σέβομαι την ατομικότητά σου, επομένως πρέπει να είναι bespoke, θα έχουμε για πάντα bespoke. Ευχαριστώ. Και με αυτό νομίζω ότι κύριοι θέλω να σας ευχαριστήσω που ήσασταν στο πρώτο Classicon. Θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας για κάποια άλλη στιγμή και να περνάτε όλοι καλά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ κύριε. Θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Παναγιώτη Στουρνάρα, ιδιοκτήτη της Τεσούτη Εμπένη Τιλούσο, για τη χορηγία αυτής της ημερίδας. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, αν θέλετε να μάθετε περισσότερα πράγματα για το κλασικό στυλ, εγγραφείτε στο κανάλι μας και επισκεφτείτε το www.monopodo.gr.